Η φιγούρα είναι μια προσφορά των καταστημάτων toyshop.gr. Χαίρετε παιδες, Στάθης εδώ. Επιτέλους ήρθε μια φιγούρα που περίμενα πολύ καιρό τώρα. Studio Series 07 Grimlock από την Hasbro και την Takara Tomy. Μια φιγούρα που είναι για ηλικίες από 8 χρονών και πάνω. Όπως βλέπετε έρχεται με ένα μεγάλο κουτί. Εδώ πέρα θα δούμε τη φιγούρα. Εδώ θα δούμε μια πολύ ωραία φωτογραφία του Grimlock σε δεινόσαυρο μορφή. Το ίδιο και με τα πλάγια του κουτιού. Τίποτα το ιδιαίτερο στην πάνω και κάτω πλευρά του κουτιού. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε το Grimlock και στις δύο μορφές του. Αυτά με το κουτί. Ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Ο Grimlock έρχεται με αυτό εδώ το φόντο. Αυτό εδώ το σκηνικό είναι από την μάχη στο Hong Kong. Μπορείτε να το ανοίξετε και έτσι εάν θέλετε. Εδώ στα πλάγια βλέπουμε γράφει Studio Series 07 και εδώ γράφει Transformers και έχει ένα Autobot σύμβολο. Επίσης έρχεται με αυτό εδώ το φυλάδιο, το οποίο δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο, και φυσικά έρχεται με τις οδηγίες του, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Μας δείχνουν τη μεταμόρφωση, το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Αυτά με τα παρελκόμενα. Ας πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Grimlock στην καταπληκτική δεινόσαυρο μορφή του. Πιστεύω κάνανε φανταστική δουλειά με αυτή τη φιγούρα. Λατρεύω το dry brushing που έχουν δώσει εδώ πέρα πάνω στη φιγούρα. Φανταστικές χρωματικές λεπτομέρειες. Τον κάνανε πάρα πολύ movie accurate. Λατρεύω τα κόκκινα μάτια εδώ στο Grimlock. Δείχνουν πάρα πολύ ωραία επάνω του. Φυσικά δεν είναι τέλειος. Έχει εδώ πέρα αυτό εδώ το κενό. Και επίσης αυτό εδώ το κομμάτι δεν κουμπώνει εδώ πέρα πίσω στην ουρά, αλλά στέκεται εδώ πέρα πάνω, δεν πέφτει κάτω. Επίσης λαστιχένιο υλικό έχουμε εδώ στα δόντια του. Λαστιχένιο υλικό έχουμε εδώ στα κέρατα. Λαστιχένιο υλικό έχουμε σε αυτό εδώ το κομμάτι. Σε αυτά εδώ τα πτερίγια, όπως και σε αυτά εδώ τα κομμάτια έχουμε λαστιχένιο υλικό. Τώρα όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το στόμα ανοίγει, κλείνει. Έχουμε περιστροφή εδώ στο λαιμό. Τα χέρια είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε έχουμε ένα πολύ ωραίο φάσμα κινήσεων. Τα πόδια περιστρέφονται μπρος πίσω, επίσης έρχονται προς τα πάνω ως εδώ, περιστρέφονται από αυτό εδώ το σημείο, λυγίζουν εδώ πέρα στο γόνατο με διπλό σύνδεσμο. Επίσης τα πόδια εδώ πάνε πάνω κάτω, περιστρέφονται και έχουν μια πολύ μικρή κλίση αριστερά δεξιά. Η ουρά εδώ περιστρέφεται. Έχουμε επίσης μια πολύ μικρή περιστροφή σε αυτό εδώ το σημείο της ουράς και εδώ στην άκρη της ουράς λυγίζει προς τα κάτω. Βασική είναι η άρθρωση στο Grimlock, θα μπορούσε να είναι και καλύτερη. Θα προτιμούσα εάν το κεφάλι του μπορούσε και έστριβε αριστερά δεξιά, αλλά εντάξει, οκ, τι να κάνουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα και μια σύγκριση μεγέθους.
Εδώ θα το δούμε δίπλα στον λύκο του Lockdown. Το όνομά του είναι Stiljo, αν θυμάμαι καλά. Και δίπλα στον Hunt for the Decepticons Ravage. Όπως βλέπετε, τεράστια διαφορά. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Fall of Cybertron Slug. Από άλλο universe είναι αυτός. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον The Last Night Scorn. Θα ήταν καλό αν η Hasbro μας έδινε έναν Leader Class Scorn με αυτές εδώ πέρα τις χρωματικές λεπτομέρειες. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον The Last Night Grimlock. Βλέπετε πως ήταν η τελευταία Grimlock φιγούρα. Τεράστια διαφορά. Σαφώς η Leader Class έκδοση είναι πολύ καλύτερη. Εδώ θα δούμε το Grimlock δίπλα σε μια Voyager Class φιγούρα, το Human Alliance Barricade. Και τέλος, εδώ θα δούμε το Grimlock επάνω στο χάρτινο background του. Δύσκολα χωράει εδώ πέρα πάνω. Εάν παίξετε όμως λίγο με τους συνδέσμους των ποντιών του και της ουράς, θα μπορέσετε να τον βάλετε πάνω στο background. Λοιπόν, ας πάμε τώρα να μεταμορφώσουμε το Grimlock σε ρομπότ μορφή. Και εδώ έχουμε το Grimlock στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Wow! Απλά wow! Φοβερή απεικόνιση του Grimlock από την ταινία. Κάνανε φανταστική δουλειά. Μ' αρέσει πάρα πολύ το πρόσωπό του. Έχουν κάνει φανταστικό head sculpt. Έχουμε και κόκκινη μπογιά για τα μάτια του. Τρελαίνομαι για τις σκαλιστές λεπτομέρειες που έχει εδώ πέρα.
δείχνει πάρα πολύ ωραίος. Το κακό είναι ότι δεν μας έδωσαν κάποιο όπλο με τη φιγούρα, θα μπορούσαν να μας είχαν δώσει το ρόπαλο που είχε, αλλά οκ. Παρεμπιπτόντως θα βγει ένα upgrade kit για αυτή τη φιγούρα από την DNA Design, το έχουμε παραγγείλει ήδη, οπότε θα το δούμε μελλοντικά και αυτό. Τώρα, αυτό εδώ το κομμάτι είναι από λαστιχένιο υλικό, έτσι ακριβώς ήταν και ο Grimlock στην ταινία. Όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι κοιτάζει αριστερά δεξιά, δεν κοιτάζει προς τα πάνω. Αν προσπαθήσουμε να σηκώσουμε το κεφάλι θα δημιουργηθεί αυτό εδώ το κενό, κοιτάζει προς τα κάτω και έχουμε μια μικρή κλίση αριστερά δεξιά. Επίσης αυτό εδώ το κέρατο μπορούμε να το κλείσουμε. Τα χέρια περιστρέφονται πλήρως, τα χέρια έρχονται πάνω ως εδώ γιατί ενοχλούν αυτά εδώ τα κομμάτια. Έχουμε περιστροφή από αυτό εδώ το σημείο του χεριού, έχουμε λύγισμα εδώ στον αγκώνα, η γροθιά περιστρέφεται, εδώ πέρα δεν έχουμε περιστροφή, έχουμε περιστροφή εδώ στη μέση, αυτό εδώ το butt flap μπορούμε να το σηκώσουμε έτσι κατά πάνω εάν θέλουμε, αυτό εδώ το κομμάτι μπορούμε να το σηκώσουμε έτσι ώστε να έρθει το πόδι έτσι προς τα πάνω, το πόδι έρχεται προς τα πίσω ως εδώ, πλάγια, περιστρέφεται εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στο γόνατο και το πόδι κινείται πάνω κάτω, περιστρέφεται, έχουμε μια πολύ μικρή κλίση αριστερά δεξιά και τέλος αυτό εδώ το κομμάτι έρχεται έτσι προς τα πάνω. Επίσης εδώ τα προστατευτικά του γόνατός του μπορούμε να τα ανοίξουμε έτσι προς τα κάτω εάν θέλουμε. Normal άρθρωση έχει ο Grimlock, όχι καλύτερη, απλά normal. Πάρα πολύ ωραίος δείχνει, οπότε πάμε τώρα να δούμε μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα δούμε τον Grimlock δίπλα σε μία Deluxe Class φιγούρα των Alien Attack Dino και δίπλα σε μία Voyager Class φιγούρα των The Last Night Optimus Prime. Νομίζω ταιριάζει σε κλίμακα με τον Optimus Prime, εσείς τι λέτε? Εδώ θα δούμε τον Grimlock δίπλα στον Scrapyard Optimus Prime και δίπλα στον εαυτό του από το Fall of Cybertron video game. Επίσης πιστεύω ότι κολλάει σε κλίμακα με τον Scrapyard Optimus Prime. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Leader Class Dark Energon Edition Megatron. Το συγκρίνω δίπλα σε αυτόν το Leader Class για να σας δείξω πόσο έχουν συρρικνωθεί οι Leader Class φιγούρες τα τελευταία χρόνια. Βλέπετε έχουν μεγάλη διαφορά, αυτός είναι πιο ψηλός και πιο ογκώδης. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Voyager Class The Last Night Scorn. Θα ήταν πολύ καλό αν η Hasbro μας έδινε αυτόν σε Leader Class έκδοση με αυτά εδώ τα χρώματα, θα τέριαζαν πάρα πολύ. Και τέλος, εδώ θα δούμε τον Grimlock δίπλα στον εαυτό του από το The Last Night. Τεράστια διαφορά, όπως βλέπετε αυτή η φιγούρα είναι σαφώς καλύτερη. Λοιπόν, ας μεταμορφώσουμε τώρα τον Grimlock πίσω σε δεινόσαυρο μορφή.
Τελικά συμπεράσματα, είναι η πιο ωραία movie Grimlock φιγούρα που έχει βγει μέχρι σήμερα χωρίς αμφιβολία. Όμορφες χρωματικές λεπτομέρειες, normal άρθρωση και εύκολη μεταμόρφωση. Εάν είστε φαν των ταινιών, τότε σίγουρα είναι μια φιγούρα που θα έπρεπε να έχετε στη συλλογή σας. Θα σας αφήσω και ένα link κάτω στην περιγραφή του βίντεο σε περίπτωση που θέλετε να τον παραγγείλετε. Αυτό ήταν το review του Studio Series Grimlock. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.